Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Εγώ είμαι τέλεια. Στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε Hello Neighbor, το λέγει εδώ. Πατάμε play. Λοιπόν, έχω παίξει καμιά-δυο φορές αυτό το παιχνίδι και είναι ωραίο. Και έχω βρει και κάποια κόλπα για να ευκολύνω τη ζωή μου. Επίσης, αυτό είναι το πρώτο βίντεο που παίζω σε αυτό το κανάλι. Γιατί έχω κάνει ένα που σας γνωρίστηκα. Και σε αυτό το κανάλι μόνο θα παίζουμε. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα? Παίρνω ένα από αυτά τα πόματα κάδου. Όχι κάδο, πόματα. 2 παίρνω. Και πάμε όταν μπει μέσα αυτός ή είναι έξω και δεν μας βλέπει. Πάμε από εδώ πάνω. Πηδάμε εδώ, κάνουμε parkour. Τώρα θέλω να βγει έξω. Είναι έξω. Για να μην με δει. Ωραία, είναι έξω. Και ένα το κλειδάκι. Το παίζω με τον αδερφό μου αυτό. Και όταν το παίζω μόνη μου, δεν ξέρω, δεν ξανά παίξα μόνη μου. Έπαιξα μια φορά, αλλά επειδή βαριόμουν βγήκα και δεν ξέρω τι να κάνω μόνη μου. Γιατί με βοηθούσε και ο αδερφός μου. Οπότε δεν είναι όλο έτσι ξέρω και τα ξέρω όλα από πριν και δεν έχει τίποτα. Ναι, απλά εγώ ξέρω τι κάνω μόνο στην αρχή. Μετά σκαρφαλώνει ο ένας πάνω στον άλλον για να μπορούμε να ανεβούμε κάπου. Και εγώ τώρα δεν ξέρω πώς θα σκαρφαλώσω μόνη μου. Θα πρέπει να κάνω πύργο και θα κάνω 200 ώρες. Τέλος πάντων. Αλλά δεν μου πέτυχε. Οπότε, αν δεν σου πετύχει, καλό μου, χρυσό μου, περίμενε γιατί τώρα θα με πάρει. Τι λέω, θα με πιάσει. Τι λέω. Τέλος πάντων. Πάω να πάρω άλλο. Αυτό το κουβαλάω πάντα μαζί μου. Κουβαλάω ένα έξτρα πάντα. Για ώρα ανάγκης. Γιατί θα χρειαστεί. Πιστεύω. Τώρα που δεν παίζω και με τον αδερφό μου. Λοιπόν. Όπα, πόσο ψηλά είναι. Τα βλέπω. Τι κάνω. Ωραία, θα το πάρω μετά, ξέρεις κάτι. Θα το πάρω μετά ξανά. Θα πάρω άλλο μετά. Όχι, μην παίζεις. Τέλεια. Ευχαριστώ Θεέ μου. Και μπες μες στην τρύπα τώρα. Πάρω λίγο να ξαναπέσω. Ωραία, πάρ' το τώρα αυτό μαζί σου. Να μην χρειάζεσαι να κάνεις κάτι για να πάρεις άλλο. Παίρνεις το κλειδί. Πάρ' το κλειδί είπα. Το παίρνεις, δεν το αφήνεις. Το παίρνεις. Μπράβο χρυσό μου, το πήρες. Μετά από 200 ώρες προσπάθειας. Αυτός είναι δίπλα μας κυνηγάει. Και κάτι που παρατήρησα. Δείτε. Έλα εδώ ρε, πάρε με. Πιάσ' με. Δείτε, μου κάνει το σίγμα. Δεν το κάνει τώρα. Άλλες φορές μου κάνει πίσω σου. Δείτε τώρα τι θα μου κάνει. Πίσω σου είμαι χρυσό μου. Ακολούθα με. Όταν θέλω να με ακολουθήσεις δεν με ακολουθάς. Χρυσό μου, πίσω σου. Ξανάρχομαι τώρα. Τα έχω τα πράγματα, δεν με νοιάζει. Έλα χρυσό μου. Για σας το κάνω τώρα. Τώρα για σας το κάνω. Έλα, τι, ναι. Έλα. Δεν το κάνει σήμερα, δεν θέλει. Σήμερα δεν το θέλει να το κάνει. Εδώ, παιδί μου. Αν να δούμε. Τρώω. Γιατί κυνηγάω. Δεν με νοιάζει τώρα, δεν θέλει να το κάνει. Βγες έξω, χρυσό μου. Μπράβο, ακολούθα τον φίλο σου.
Πήγαινε, απόσπασέ του την προσοχή, σε παρακαλώ εσύ. Ποιος είσαι? Θα πω από εδώ. Αλλά... τέλος πάντων. Ξεκλειδώνω, πες! Όχι! Ξαναπάμε πίσω. Τώρα θα περιμένει εκεί σίγουρα. Μπες και είσαι ασφαλής. Τώρα δεν μπορεί να σε πιάσει. Πετάς το κλειδί. Παίρνεις τον φακό. Ανοίγεις το πλυντήριο και υπάρχει μια κρύψωνα πίσω από το πλυντήριο χωρίς λόγο. Αου. Ναι. Ουι. Αυτό το πράγμα που ακούγεται συνέχεια. Έχει βάλει και κούκλες να μας τρομάξει, υποτίθεται τώρα αυτός. Α, φοβήθηκα πολύ. Ό,τι να είναι. Δεν ξέρω που πάω, ξέχασα. Απλά προχωράω. Α, τώρα αυτή η λάμπα κάτι μου θυμίζει. Ναι, εδώ πρέπει να πάω. Έλα, άνοιξε. Τώρα θα χρειαστώ καρέκλα για να πηδήξω από εδώ πάνω. Πώς θα το κάνω τώρα αυτό? Πρέπει να πάρω 200 καρέκλες. Δεν. Προσπάθησα μια φορά μόνη μου, αλλά δεν τα καταφέρνα με τίποτα. Πήδα. Ξέρεις κάτι? Έλα. Ναι, τα κατάφερα. Και τώρα φύγε. Wow, guys, τώρα το κατάλαβα. Τώρα το θυμήθηκα ότι θα το κάνω πάντα. Μπορώ να πετάξω με το μαγνήτη. Τώρα το θυμήθηκα. Λοιπόν. Ώρα για δράση. Νάτος ο φίλος μας. Τρέξε Μίκα, τρέξε Μίκα. Δεν μπορεί να σε πιάσει, είναι αδύναμος, είναι βλαμμένος. Πάμε, φτάνουμε. Πάμε Μίκα. Μπράβο Μίκα. Λοιπόν, like και subscribe για να παίξουμε το part 2. Λοιπόν, αν φτάσουμε πόσα likes, 100 likes, δεν ξέρω, δεν έχω και πολλές εγγραφές. Αν φτάσουμε 100 likes και πάρω έστω 5 εγγραφές, συνεχίζουμε το part 2. Φιλάκια πολλά. Αντίο.